Να συνδεθούμε τώρα με το δεύτερο στούντιο, όπου στο Βασίλη Βενέκο μιλά ο υποψήφιος βουλευτής Αιτωλοκαρανίας των Ανεξάρτητων Ελλήνων, Ευάγγελος Παπαγεωργίου. Κύριε Παπαγεωργίου, καλώς ήρθατε. Θέλω να σας ρωτήσω να μου πείτε γιατί πολιτεύεστε, ποιος είναι ο σκοπός σας στο να πολιτεύεστε με τους ΑΝΕΛ. Καταρχάς, να σας καλησπερίσω και καλή χρονιά, ευχηθώ στο κανάλι σας, σε όλους τους εργαζόμενους και στους τηλεθεατές σας. Πολιτεύομαι με τους ανεξάρτητους Έλληνες, γιατί ενδιαφέρει η προσφορά προς τον πολίτη, προς τον συνάνθρωπο, προς τον συμπατριώτη και να δώσουμε ό,τι είναι δυνατόν το καλύτερο εαυτό μας για τον νομό, για τις πόλεις και τα χωριά μας, για τους εαυτούς μας αλλά και για τα παιδιά μας. Ξέρετε, το μέλλον των παιδιών μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι εκλογές αυτές είναι πάρα πολύ σημαντικές και θα κρίνουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό την πορεία της χώρας τα επόμενα χρόνια. Πώς βλέπετε την πολιτική σε γενικές γραμμές? Την πολιτική τη βλέπω ως προσφορά. Νομίζω ότι πέρασε ανεπιστρεπτή η εποχή των των υποσχέσεων, της λεγόμενης υποσχεσιολογίας, των παροχών, αν θέλετε, και γενικά όλων εκείνων που συνέθεταν ένα παλαιοκομματικό κράτος. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος θέλει απλές λύσεις, θέλει ξεκάθαρες λύσεις, θέλει όμως την αλήθεια. Και κάποια στιγμή πρέπει να του λες την αλήθεια και να κάνεις αυτό που λες. Πάντα αυτό που λες. Είναι γεγονός ότι τα πρώην παλαιά κόμματα, τα πρώην μεγάλα κόμματα, δημιούργησαν μια κατάσταση και τέτοια που μπερδεύουν τον κόσμο. Και πολύ πρόσφατα και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ παρουσίασαν θέσεις τις οποίες ποτέ δεν εφάρμοσαν. Σας θυμίζω τα που ακούστηκαν από τον κύριο Πρωθυπουργό στο Ζάπιο πριν από μερικά χρόνια, πρόσφατα, Ζάπιο 1, Ζάπιο 2, Ζάπιο 3. Τώρα τα ακούμε σε νέα έκδοση. Πρόσφατα, προχθές ποτέ, ήταν στη Ρόδο, πάλι άκουσα εξαγγελίες περί μειώσεως φορολογίας. Ουσιαστικά ο κύριος Σαμαράς ακολουθεί το πρόγραμμα το δικό μας, που μιλάμε για την μείωση της φορολογίας. Με τη διαφορά που είναι πολύ βασική, ότι όταν ανεβαίνει στην εξουσία ποτέ δεν κάνει αυτό που λέει. Και νομίζω ότι είναι πάλι μία από τα ίδια οι υποσχέσεις οι οποίες ποτέ δεν θα εφαρμοστούν, γιατί με αυτή την πολιτική δεν μπορεί να έχει αυτόβουλη πολιτική να εφαρμόσει ο κύριος Σαμαράς, εξαρτώμενος από τη Μέρκελ. Είπατε προηγουμένως ότι υπάρχει μία νοοτροπία του βολέματος, υπάρχει μία νοοτροπία το ότι ο κόσμος είχε μάθει διαφορετικά. Σήμερα εσείς με τις περιοδίες που κάνετε βλέπετε μία διαφορετική αντίληψη του κοινού. Πώς ο κόσμος αντιμετωπίζει αυτές τις πρόωρες εκλογές? Ο κόσμος οπωσδήποτε είναι προβληματισμένος, είναι μπερδεμένος και σε μεγάλο βαθμό θα έλεγα ότι είναι αναποφάσιστος. Γι' αυτό το λόγο είπα ότι όμως καταλαβαίνει ότι εάν δεν αλλάξει αυτή η πολιτική των μνημονίων, αν δεν αλλάξει αυτή η καταστροφική πολιτική των μνημονίων, που οδήγησε σε 7.000 αυτοκτονίες, οδήγησε 300.000 οικογένειες χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, οδήγησε 450.000 Έλληνες, κυρίως νέους μετανάστες, 2 εκατομμύρια Έλληνες ανασφάλιστους, 3 εκατομμύρια ανθρώπους οφειλέτες στην εφορία και μια σειρά από επακόλουθα που αν τα αναλύσουμε δεν θα τελειώσει, δεν θα μας πάρει ο χρόνος. Αντιλαμβάνεται πλέον ο κόσμος ότι πρέπει αυτή η πολιτική να αλλάξει. Θέλει να αλλάξει. Το θέμα είναι να πιστεί και την ημέρα των εκλογών να κάνει το σωστό. Κύριε Παπαγεωργίου, οι ανεξάρτητοι Έλληνες έχουν πρόγραμμα. Ποιο είναι το διακύβευμά τους σε αυτές τις εκλογές? Το πρόγραμμα των ανεξαρτήτων Ελλήνων είναι γνωστό, έχει αναρτηθεί στο διαδίκτυο εδώ και 2,5 χρόνια. Είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ανάπτυξης της χώρας. Εμείς μιλάμε για πραγματική ανάπτυξη, κύριε Μπενέκο, και για να κάνεις, δεν μπορείς αυτή τη στιγμή να οδηγήσεις τη χώρα μπροστά με 25% ύφεση. Δεν μπορείς να οδηγήσεις τη χώρα μπροστά με ένα χρέος το οποίο δεν είναι βιώσιμο, δεν είναι διαχειρίσιμο. Ακούσαμε την κυβέρνηση ότι πρέπει να έχουμε κάνει συμφωνία να παίρνουμε δανεικά και να πληρώνουμε τους τόκους. Το είπε πρόσφατα η κυρία Βούλτεψη. Και βγαίνουν και τα άλλα κόμματα, τα οποία ήταν μετά το μνημόνιο, μετά την εφαρμογή του μνημονίου, άκουσα και άλλα κόμματα που βγήκαν, τα οποία ουσιαστικά εμέσως πλην σαφώς αποδέχονται τα μνημόνια. Μα με τα μνημόνια δεν μπορεί να γίνει ανάπτυξη.
Εμείς λοιπόν λέμε μείωση φορολογίας. Η μείωση της φορολογίας θα οδηγήσει πραγματικά τη χώρα σε μια αναπτυξιακή τροχιά. Ξέρετε, όταν οι διπλανές χώρες, οι όμορες χώρες, οι χώρες των Βαλκανίων δουλεύουν με χαμηλή φορολογία, της τάξης του 8, 9, 10%, εμείς δεν μπορούμε αυτή την πολιτική να την αντιμετωπίσουμε. Και τώρα, που έγιναν οι πρόορες εκλογές, γιατί έγιναν οι πρόορες εκλογές? Οι πρόορες εκλογές έγιναν γιατί σύμφωνα με το email Χαρτούβαλη θα έρθουν καινούργια μέτρα. Ήδη είχαν εξαγγελθεί να αυξηθεί το ΦΠΑ στον τουρισμό από 6,5-13%. Ήδη μια σειρά από άλλα είδη θα είχαν μια αύξηση της φορολογίας. Μα όταν αυξάνουμε τη φορολογία αντί να τη μειώνουμε, πώς θα έρθει σε αυτή τη χώρα ανάπτυξη, πώς θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, που αυτή τη στιγμή με 1,5-2 εκατομμύρια ανέργους χρειαζόμαστε, κύριε Μπενέκο, 40 με 50 χρόνια για να επανέλθει η χώρα στους ρυθμούς αυτούς. Πώς θα έρθουν πίσω οι μετανάστες, οι νέοι μας που φύγανε, και το βλέπουμε και από τον νομό μας. Κάποτε ήταν 9 οι έδρες, έγιναν 8, έγιναν 7 και υπάρχει κίνδυνος να μειωθούν σε 6. Όταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν, πώς θα δημιουργηθούν οι θέσεις εργασίας που βλέπουμε ένα-ένα τα μαγαζιά να κλείνουν? Τα 400.000 λουκέτα έχουν φτάσει επιχειρήσεις και συζητά και έχουν το θράσος, γιατί εδώ πρόκειται περί θράσους και περί εμπεγμού και περί κοροϊδίας, να ομιλούν για ανάπτυξη, όταν αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε κυριολεκτικά προς τα πίσω. Κύριε Παπαγεωργίου, εσείς τι πιστεύετε στο δίλημμα μνημόνιο ή έξοδο από την Ευρώπη, τι απαντάτε? Δεν υπάρχει θέμα τέτοιο μνημόνιο, κύριε Μπενέκο, διότι καταρχάς το ευρώ το έχουμε πληρώσει εμείς σαν Ελλάδα και μάλιστα πάρα πολύ ακριβά. Εμείς λέμε ότι θα είμαστε στην Ευρώπη και πρέπει να είμαστε στην Ευρώπη, εφόσον όμως υπάρχει η Ευρώπη της αλληλεγγύης. Διότι βλέπουμε μέχρι σήμερα ότι δυστυχώς η Ευρώπη δεν υπάρχει, δεν είναι της αλληλεγγύης. Και να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα, το οποίο δεν έχει τεθεί ποτέ στα ευρωπαϊκά φόρα, δεν έχει τεθεί ποτέ στα ευρωπαϊκά όργανα. Όταν ένα τουρκικό πολεμικό παραβιάζει τα εθνικά μας ύδατα, δεν θα έπρεπε να στέρξουν προς βοήθεια τα αντίστοιχα ευρωπαϊκά? Δεν θα έπρεπε η Ευρωπαϊκή Ένωση να πει στην Τουρκία ότι εδώ είναι ευρωπαϊκό έδαφος, εγώ ως Ευρωπαϊκή Ένωση προστατεύω την Ελλάδα? Εμείς λοιπόν θέλουμε την Ευρώπη, αλλά θέλουμε την Ευρώπη της ισότητας και της αλληλεγγύης. Δεν πρέπει να υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά, δεν πρέπει να υπάρχουν 2 χώροι διαφορετικοί, ο Βορράς και ο Νότος. Αλλά το μνημόνιο δεν μπορεί να συνεχιστεί. Η πολιτική των μνημονίων είναι εντελώς καταστροφική για τη χώρα μας. Και αυτό φαίνεται και στους αριθμούς και στους ανθρώπους. Αυτά που μιλούν για πρωτογενή πλεονάσματα είναι επίπλαστα, είναι εικονικά. Πρωτογενές πλεόνασμα βεβαίως είναι εικονικό, διότι το κράτος χρωστάει. Χρωστάει παντού. Τα δημόσια νοσοκομεία χρωστούν, ο κόσμος που πάει να βγάλει τις συντάξεις τις παίρνει μετά από 2-3 χρόνια, τα εφάπαξ το ίδιο. Λοιπόν, όταν λοιπόν το κράτος χρωστά, που είναι ο μεγαλύτερος οφειλέτης, δεν μπορεί να μας λένε μετά για πρωτογενή πλεονάσματα. Δυστυχώς πρέπει ο κόσμος, αυτό είναι το διακύβευμα, ότι ο κόσμος πρέπει να πιστεί ότι υπάρχουν δυνάμεις και ανεξάρτητοι Έλληνες σε αυτόν τον τομέα έχουμε και σταθερότητα και σιγουριά, να πούμε ότι ναι, υπάρχει ένας άλλος δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουμε. Για πες μου, πώς σχολιάζετε τα τελευταία γεγονότα στο Παρίσι? Κοιτάξτε, είναι επίκαιρα γεγονότα, τρέχουνε και θέλω το δικό σας σχόλιο. Δυστυχώς θα έλεγα ότι το πρόβλημα του Ισλαμισμού και θα έλεγα του φασιστικού Ισλαμισμού είναι ένα τεράστιο πρόβλημα το οποίο αφέθηκε να δημιουργηθεί. Και αφέθηκε να δημιουργηθεί διότι ακολουθήθηκαν εσφαλμένες πολιτικές και από τη Δύση και τολμώ να πω και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Επομένως, αυτή τη στιγμή έχουμε ένα φαινόμενο το οποίο χτυπά την πόρτα της Ευρώπης και για το οποίο πρέπει η Ευρώπη να πάρει άμεσα θέση και να συνεργαστεί για αυτό το θέμα. Δυστυχώς και στην Ελλάδα, με τους πάρα πολλούς μετανάστες που φτάνουμε πλέον σε έναν αριθμό που δεν είναι καταγεγραμμένος. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι μπαίνουν καθημερινά μετανάστες και τους δεχόμεθα αντί να τους επαναπροωθούμε όπως θα έπρεπε. Υπάρχει κίνδυνος να έχουμε μία είσοδο ακραίων στοιχείων. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό το θέμα είναι πολύ σοβαρό, πρέπει να το δούμε
και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε άμεσα, μην έχουμε, Θεός φυλάξει, και εδώ τέτοια φαινόμενα. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο για να κλείσουμε, γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Θέλω να μου πείτε ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές των ΑΝΕΛ στην ενδεχόμενη συνεργασία του με το ΣΥΡΙΖΑ. Καταρχάς, εμείς δεν έχουμε πει ποτέ ότι θα συνεργαστούμε με ένα συγκεκριμένο κόμμα. Με τον ΣΥΡΙΖΑ, επειδή με ρωτάτε, υπάρχει μία ταύτιση όσον αφορά ορισμένα θέματα οικονομικά. Δηλαδή, βεβαίως, είμεθα και οι δύο κατά αυτών των πολιτικών των καταστροφικών. Όμως, έχουμε τεράστια απόσταση και διαφορά με τα λεγόμενα εθνικά θέματα που για μας αποτελούν κόκκινες γραμμές. Δεν χαρίζουμε πουθενά το Αιγαίο, τη Θράκη μας, όπου βλέπω ότι το τουρκικό προξενείο και επί Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ παίζει έναν ρόλο απαράδεκτο και πρέπει το τουρκικό προξενείο να περιοριστεί στα απολύτως διπλωματικά του καθήκοντα. Δεν χαρίζουμε πουθενά τη Μακεδονία μας. Είμαστε σε αυτά άτνεκτοι και θα μείνουμε σταθεροί στις απόψεις μας. Φρονώ λοιπόν ότι έχουμε σταθερές κόκκινες γραμμές και βέβαια είναι τα θέματα της οικονομίας. Της οικονομίας, όχι κατά το μνημονίο μόνο, αλλά και γενικότερα της πολιτικής απέναντι στις επιχειρήσεις. Εμείς λέγουμε λιγότερο κράτος, εμείς λέμε, αν θέλετε, λιγότερη φορολογία για να μπορεί ο επιχειρηματίας να ανασάνει, να μπορεί να ανοίξει ξανά το μαγαζί του, να πάρει φορολογική ενημερότητα, να πάρει ασφαλιστική ενημερότητα, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Έχουμε μια άλλη θεώρηση για την ανάπτυξη της οικονομίας. Από εκεί και πέρα λοιπόν αυτές τις αρχές θα τις θέσουμε και πιστεύω θα τις εφαρμόσουμε. Μάλιστα. Ωραία. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Ενδεχομένως να τα ξαναπούμε. Πρέπει να τα ξαναπούμε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά θέματα στο νομό που καίνε και νομίζω ότι ο νομός χρειάζεται ανάπτυξη. Πρωτίστως τον έχουν εγκαταλείψει. Με τα λήψεις γυρνάω και βλέπω πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν μ' αρέσουν και αυτά όλα πρέπει να αλλάξουν τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ κύριε Παπαγεωργίου.